Γεια σας, είμαι η Σοφία, βλέπετε παραλίγο και σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς μπορείτε να φτιάξετε μία πλεκτή τσάντα πυραμίδα με βελονάκι. Είναι πανεύκολη και πρωτότυπη. Μείνετε να δείτε. Τα υλικά μας: 140 μέτρα κορδόνι μακραμέ, βελονάκι νούμερο 3,5, ένα φερμουάρ, ένα μεταλλικό χερούλι κρίκο, έναν ανοιγόμενο κρίκο, βελόνα και κλωστή για ράψιμο, καρφίτσες, μία σακοβελόνα και μία πλαστική παραμάνα που ξέχασα να σας δείξω και ένα ψαλίδι. Ξεκινάμε με μία αρχική θηλιά. Κάντε ένα χ με το νήμα γύρω από το δείκτη σας, βάλτε το βελονάκι από κάτω και περάστε το αριστερό σκέλος του χ κάτω από το δεξί. Τραβήξτε την άκρη για να σφίξει η θηλιά και τραβήξτε την άλλη άκρη για να προσεγγίσει το βελονάκι. Τώρα θα κάνουμε 65 αλυσίδες. Παίρνουμε κλωστή, την περνάμε, παίρνουμε πάλι κλωστή, την περνάμε, παίρνουμε πάλι κλωστή και την περνάμε. Και πάει λέγοντας, ώσπου να ολοκληρώσουμε 65 αλυσίδες. Έχουμε σχεδόν τελειώσει και αυτή είναι η 65η. Τώρα θα διπλώσουμε την αλυσίδα μας χωρίς να τη στρίψουμε και θα βουτήξουμε το βελονάκι στην αρχική αλυσίδα. Αυτήν εδώ. Βουτάμε λοιπόν το βελονάκι. Παίρνουμε κλωστή και περνάμε και τις δύο θηλιές μαζί, κάνοντας ένα βουβό γαϊτανάκι. Και θα κάνουμε και μία αλυσίδα. Τώρα βουτάμε στην επόμενη αλυσίδα, παίρνουμε κλωστή, την περνάμε, παίρνουμε πάλι κλωστή και περνάμε και τις δύο θηλιές μαζί. Αυτό ήταν ένα άριχτο γαϊτανάκι. Θα κάνουμε το ίδιο στην επόμενη αλυσίδα. Βουτάμε το βελονάκι, παίρνουμε κλωστή, την περνάμε, παίρνουμε πάλι κλωστή και περνάμε και τις δύο θηλιές μαζί. Θα συνεχίσουμε έτσι, πλέκοντας ένα άριχτο σε κάθε αλυσίδα, μέχρι να τελειώσουν οι αλυσίδες μας. Φτάσαμε στην αρχή, τελευταίο άριχτο, και ξεκινάμε τη δεύτερη σειρά. Βουτάμε το βελονάκι στην αλυσίδα που κάναμε μετά το βουβό, εδώ ακριβώς, παίρνουμε κλωστή και περνάμε τη μία θηλιά μέσα από την άλλη κάνοντας ένα βουβό. Τραβάμε σφιχτά την κλωστή και τώρα ξεκινάει το σχέδιο. Στον επόμενο πόντο θα πλέξουμε ένα άριχτο. Και θα μαρκάρουμε αυτόν τον πρώτο πόντο με μία πλαστική παραμάνα. Στον επόμενο πόντο θα πλέξουμε ένα διαφορετικό άριχτο. Η διαφορά είναι ότι δεν βουτάμε μέσα στον πόντο, αλλά ανάμεσα από δύο πόντους, στο μικρό νι που σχηματίζεται. Εδώ είναι ο πόντος, εδώ είναι το νι. Θα μπούμε λοιπόν μέσα στο νι, θα πάρουμε κλωστή, θα την περάσουμε, θα πάρουμε πάλι κλωστή και θα περάσουμε και τις δύο θηλιές. Αυτή η πλέξη λέγεται waistcoat stitch, εγώ θα τη λέω νι. Βουτάμε στον επόμενο πόντο και κάνουμε ένα απλό άριχτο. Και στον επόμενο θα κάνουμε πάλι ένα νι, θα το δούμε από κοντά τώρα. Βουτάμε μέσα στο νι, παίρνουμε κλωστή, την περνάμε, παίρνουμε πάλι κλωστή και περνάμε τις δύο θηλιές.
Θα επαναλάβουμε αυτό το μοτίβο, ένα απλό άριχτο στον πρώτο πόντο και ένα νι στον επόμενο. Και θα συνεχίσουμε έτσι μέχρι το τέλος της σειράς. Φτάσαμε στο τέλος της δεύτερης σειράς, μετρώντας αυτή με τα απλά άριχτα ως πρώτη. Και εδώ σημειώστε ότι κάθε σειρά πρέπει να τελειώνει με τον ίδιο πόντο που ξεκίνησε. Διαφορετικά κάτι δεν πήγε καλά. Έτσι λοιπόν εδώ θα κάνουμε ένα απλό άριχτο, γιατί η σειρά είχε ξεκινήσει με ένα απλό άριχτο. Αφαιρούμε την παραμάνα και ξεκινάμε την επόμενη σειρά με ένα νι. Εκεί όπου στην προηγούμενη σειρά είχαμε κάνει ένα απλό άριχτο. Θα βάλουμε πάλι την παραμάνα σε αυτό τον πρώτο πόντο και ο επόμενος πόντος θα είναι ένα απλό άριχτο, εκεί όπου στην προηγούμενη σειρά είχαμε κάνει ένα νι. Κατόπιν θα κάνουμε ένα νι, εκεί όπου στην προηγούμενη σειρά υπήρχε το δεύτερο άριχτο. Και μετά ένα απλό άριχτο, εκεί όπου στην προηγούμενη σειρά υπήρχε το δεύτερο νι. Με άλλα λόγια, αντιστρέψαμε τη σειρά των δύο πόντων και θα συνεχίσουμε με αυτήν την αντεστραμμένη σειρά, δηλαδή πρώτα ένα νι και μετά ένα απλό άριχτο, ως το τέλος του γύρου. Φτάσαμε λοιπόν στο τέλος του τρίτου γύρου και πάλι πρέπει ο τελευταίος πόντος να είναι ίδιος με τον αρχικό, που σε αυτή την περίπτωση ήταν ένα νι. Και όπως φαίνεται όλα πήγαν καλά γιατί η σειρά έχει να κάνουμε ένα νι. Τώρα θα αφαιρέσουμε την παραμάνα μας και θα αντιστρέψουμε πάλι τη σειρά των πόντων. Θα ξεκινήσουμε δηλαδή με ένα απλό άριχτο, το οποίο θα μαρκάρουμε με την παραμάνα. Αυτό το άριχτο θα πατήσει πάνω στο πρώτο νι της προηγούμενης σειράς. Κατά συνέπεια, ο επόμενος πόντος θα είναι ένα νι, που θα πατήσει πάνω στο πρώτο άριχτο της προηγούμενης σειράς. Αν σας μπουρδούκλωσα το μυαλό, μη μου σκάτε, κάντε κλικ πάνω δεξιά στο σύνδεσμο και μπορείτε να κατεβάσετε το δωρεάν εκτυπώσιμο σχέδιο. Θα συνεχίσουμε επαναλαμβάνοντας αυτό το μοτίβο, ένα απλό άριχτο ακολουθούμενο από ένα νι, ως το τέλος της σειράς. Θα επαναλάβουμε τις δύο σειρές, δηλαδή τη δεύτερη και την τρίτη, μέχρι να ολοκληρωθούν 30 σειρές. Μετά πολλά τελειώσαμε και την 30η σειρά. Και τώρα θα κόψουμε το νήμα και θα αφήσουμε μια μεγάλη ουρά. Το πλεκτό μας πρέπει να είναι τετράγωνο. Τώρα θα γυρίσουμε το μέσα έξω. Και θα βγάλουμε έξω και το νήμα. Θα διπλώσουμε προσεκτικά το πλεκτό, ώστε η παραμάνα μας να έρθει στην επάνω δεξιά γωνία. Στη συνέχεια θα ενώσουμε τις δύο πλευρές, πιάνοντας μόνο τις πίσω θηλιές από κάθε πόντο και από τις δύο πλευρές με βουβά. Το πρώτο βουβό θα γίνει στην άκρη, χωρίς να ενώνουμε τις δύο πλευρές.
απλά για να βγάλουμε έξω την κλωστή. Και ας το δούμε από κοντά. Βουτάμε το βελονάκι στην πίσω θηλιά του πόντου της μπροστινής πλευράς και μετά στην πίσω θηλιά του κοντινότερου πόντου της πίσω πλευράς. Παίρνουμε κλωστή και περνάμε και τις δύο θηλιές. Ας το ξαναδούμε. Θα συνεχίσουμε έτσι, ενώνοντας τις δύο πλευρές με βουβά, μέχρι να φτάσουμε στην αριστερή γωνία του πλεκτού μας. Σχεδόν έτοιμοι, κάνουμε τα τελευταία βουβά. Το πλεκτό μου έχει μία τάση να δραπετεύει από το πλάνο. Θα κόψουμε το νήμα μας. Θα το βγάλουμε από τη θηλιά και τέλος θα κρύψουμε την ουρίτσα μέσα στην πλέξη. Με λίγη βελόνα και κλωστή για ράψιμο, θα κάνουμε λίγες βελονιές στην άκρη του νήματος για να μην ξεφτύσει. Τώρα γυρνάμε πάλι το μέσα έξω. Και θα διπλώσουμε προσεκτικά, ώστε το ένωμα να πάει στο πίσω μέρος. Έτσι. Θα γυρίσουμε το πλεκτό στο πλάι και θα διπλώσουμε πάλι, ώστε οι δύο γωνίες να ευθυγραμμιστούν στο κέντρο. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Γι' αυτό διπλώστε με προσοχή. Και εδώ θα ράψουμε το φερμουάρ. Όμως πριν από αυτό, έχουμε να κρύψουμε μία ακόμα ουρίτσα. Με το βελονάκι ή με τη σακοβελώνα, όπως σας βολεύει. Λίγες βελονιές για το ξέφτισμα. Και είμαστε έτοιμοι να περάσουμε στο φερμουάρ, το οποίο θα στερεώσουμε αρχικά με καρφίτσες.
Θα επαναλάβουμε και από την άλλη πλευρά. Θα ξεκινήσουμε να ράβουμε το φερμουάρ πάνω στο πλεκτό μας με μια απλή πίσω βελονιά. Στην αρχή θα κάνουμε διπλές βελονιές για μεγαλύτερη σιγουριά. Το περίσσευμα του φερμουάρ θα το κρύψουμε μέσα στο πλεκτό. Εκτός αν το φερμουάρ σας έρθει ακριβώς. Εγώ δεν κατάφερα να βρω το σωστό μέγεθος. Και εδώ θα κάνουμε πάλι διπλές βελονιές, γιατί είναι ένα σημείο στο οποίο θα υπάρχει μεγάλη αντίσταση. Θα συνεχίσουμε την πισοβελονιά και από την άλλη πλευρά. Διπλές βελονιές και στο τέλος. Θα ενώσουμε και τις ουρές του φερμουάρ. Και θα τις κρύψουμε και αυτές στο εσωτερικό. Τέλος θα τις σταθεροποιήσουμε καλά μέσα στο πλεκτό, ώστε να μην βγαίνουν και μπλοκάρουν το φερμουάρ. Και έτσι περάσαμε και το φερμουάρ μας. Τώρα θα αλλάξουμε δίπλωμα ώστε οι άκρες του φερμουάρ να ευθυγραμμιστούν στο κέντρο. Κάπως έτσι. Θα εντοπίσουμε δύο κεντρικούς πόντους κάτω από το τέλος του φερμουάρ, εκεί που θα έρχεται το κούμπομα όταν το φερμουάρ θα είναι κλειστό. Θα τους χαλαρώσουμε λίγο με το βελονάκι μας και θα περάσουμε τον ανοιγόμενο κρίκο κάτω από τους δύο πόντους. Έτσι. Και τώρα έρχεται το καλύτερο. Θα ενώσουμε τα χείλη του φερμουάρ και θα το κλείσουμε.
Ταρά! Θα διπλώσουμε ελαφρά τις ακμές της πυραμίδας. Και τέλος θα περάσουμε το χερούλι μας στον κρίκο. Έτοιμοι! Αγαπημένοι μου θεατές, σας ευχαριστώ που μείνατε μαζί μου. Αν το βίντεο σας άρεσε, μοιραστείτε, σχολιάστε, κάντε like. Αν είστε νέοι στο κανάλι, εγγραφείτε και πατήστε και το καμπανάκι για να ενημερώνεστε για τα νέα βίντεο. Οπωσδήποτε επισκεφτείτε το παραλίγο.com. Ως την επόμενη φορά να είστε και να περνάτε καλά.